Ο Γιάννης ο Φωνιάς, παιδί μιας πατρίνιας και ενός Μεσολογγίτη. Προχτές την Κυριακή μετά τη φυλακή επέρασα από το σπίτι. Του βγάλαμε γλυκό κι εσείς του βγάλαμε και μέντα, μα για το φωνικό δεν είπαμε κουβέντα. Του βγάλαμε γλυκό, του βγάλαμε και μέντα, μα για το φωνικό δεν είπαμε κουβέντα. Μονάχα το φροσί με δάκρυ θαλάσσι στα μάτια τα μεγάλα. Του φίλησε βουβά τα χέρια τα κρύβα και βγήκε από τη σάλα. Δεν μπόρεσε κανείς το πόνο της να αντέξει, ούτε ένα συγγενής να πει δεν βρήκε λέξη. Δεν μπόρεσε κανείς το πόνο της να αντέξει, ούτε ένα συγγενής να πει δεν βρήκε λέξη. Και ο Γιάννης ο Φωνιάς στην άκρη της γωνιάς με του καημού τα αγκάθι θυμήθηκε ξανά φεγγάρια μακρινά και το όνειρο που έχαθει.